Το μικρούλι, το μεσαίο και το μεγάλο, καταπληκτικό. Ου, το καλό μου. Ρενιά! Έλα. Άνοιξε τη βρύση. Τώρα. Όπα, κλείσε. Πλημμυρίσαμε. Καλώς το. Φεύγω, Μάκα. Καλημέρα. Έλα εδώ, Λουκά, έλα εδώ, παιδί μου, σαντουιτσάκι. Τυράκι, ντοματούλα, γαλοπούλα. Έλα, αγόρι μου, έλα. Έλα, μπουγκέλ. Έλα. Ρε μαμά, πάλι τάπερ. Δεν σου είπα ότι είναι ξεφτύλα να μου βάζεις τάπερ στο σχολείο. Ξεφτύλα είναι και το να παίρνεις 0, αλλά αυτό δεν σε καίει. Τι είναι πάλι αυτό? Φασολάκια, φακές, μακαρονάκια με την αλφάβητο. Γιατί βρε χαρά μου με σταυρώνεις έτσι, ένα ρημαδό σάντουιτς είναι. Σάντουιτς είχε και στην καντίνα με 2 ευρώ να μου δώσεις να πάρω. Θα πάρεις αυτό, Χάρη. Εκεί δεν ξέρω τι βάζουν μέσα. Τι να βάζουνε ρε μαμά, ναρκωτικά? Μπορεί. Θα έκανε 50 ευρώ αν ήταν. Δεν είμαστε καλά, παιδί μου, που μου ξέρεις και τις τιμές. Ρε μαμά, θέλεις να γίνω ρεσίλη σε όλο το σχολείο. Αν είναι να σε κοροϊδέψω, θα πας να το πεις στη δασκάλα. Και το image μου θα βελτιωθεί. Κι εγώ τάπερ παίρνω, παιδί μου, στη δουλειά. Γι' αυτό ποτέ δεν χτυπάει το κινητό σου. Οκ. Αν δεν το πάρεις, θα σε πάω εγώ στο σχολείο και θα σε φιλήσω μπροστά σε όλους. Καλά. Και τα 2 ευρώ που γλιτώνεις, άφησες τα στην άκρη. Δεν τα χρειάζεται να το μεγαλώσω. Για τον ψυχίατρο. Και Μιχάλη, τι λέει? Εδώ τα συνηθισμένα. Σάντουιτς, από την καντίνα. Εννοείται. Ναι, εννοείται. Τι έχει μέσα? Τύρι ζαμπόν ντομάτα. Καλή φάση. Εσύ δεν πήρες? Μπα, τις τελευταίες μέρες κάνω λίγο δίαιτα. Α, κατάλαβα. Τα περάκι πάλι. Άσε ρε Μιχάλη, άσε. Τι έχει μέσα? Ζαμπόν τύρι ντομάτα. Καλά, γιατί δεν σου δίνει 2 ευρώ να πάρεις ένα φαΐ της προκοπής? Τι είναι Μιχάλη? Ιδιοτροπίες, γιατί είναι δύσκολο να μεγαλώνεις γονείς σου. Σταυροκατσάβιδο. Όχι αυτό ρε Ρένια, μπορώ να δουλέψω με αυτό, μα δεν με βοηθάς. Ναι, μωρέ, πάρ' το μικρό, αυτό σε μάρανε. Άνοιξε. Όπα. Πλημμυρίσαμε την τύχη μου. Να φωνάξουμε έναν υδραυλικό, βρε Κώστα. Περτσιναδόρο. Άνοιξε. Όπα, κλείσε. Κερατό μου. Μητοτσίπιδο. Άνοιξε. Εντάξει. Σιγά, μπράβο αγαπούλα. Μπράβο μωρό μου, το φτιάξες. Δεν τρέχει. Είδες που με λες μαστροχαλαστή, Κοίτα να μάθεις τη δουλειά, γιατί σε βλέπω μια ζωή να κουβαλάς εργαλεία κακομοίρα. Ο Μαγκάιβερ.
εσύ είσαι ο Μαγκάιβερ, εγώ είμαι ο κύριος Γρανάζης. Νικόλα μου, δεν γίνεται αυτό. Κάτι πρέπει να διαβάσεις. Δεν μπορεί, τρίτη δημοτικού έφτασες. Δεν μπορεί να κομπιάζεις την ανάγνωση. Δεν κομπιάζω. Μα τι λες τώρα. Η δασκάλα σου ζήτησε να διαβάσεις κάτι για να λυθεί η γλώσσα σου. Και έχει δίκιο. Πώς θα κυκλοφορείς αύριο μεθαύριο, αναλφάβητος? Θα έχει GPS. Μπράβο ρε πανέξυπνη και εσύ, θα έχει GPS. Και τις πινακίδες στο τέρμα πώς θα τις διαβάζεις? Συλλαβιστά ή θα τις διαβάζει το GPS? Τις πινακίδες τις ξέρω. Ωραία, για διάβασέ μου τότε αυτό. Εδώ. Αρτόπ. Αρτ και αρτόπ. Αυτό λέω ρε Νικόλα. Θα βάζεις το δάχτυλο μια ώρα από κάτω και θα συλλαβίζεις. Αρτοποιείο λέει αγάπη μου. Φούρνος. Bakery. Τι? Έτσι λένε όλοι οι φούρνοι απ' έξω. Ναι, πες μου τώρα ότι ξέρεις να διαβάζεις αγγλικά. Βέβαια ρε μάνα, αφού όλες οι πινακίδες είναι στα αγγλικά πια. Εννοείται, αν δεν ξέρεις αγγλικά δεν μπορείς να κυκλοφορήσεις. Είναι coffee shop για καφέ, flower shop για λουλούδια. Και sex shop για... Μη, Κώστα! Μαμά, ταράχτηκε. Μη πατέρατα. Ρενάκι μου, άσε τα πράγματα ήσυχα, τα έχεις ζαλίσει. Αχ, Κωστάκη, να σε ρωτήσω κάτι γιατί θα με τρελάνουνε. Τι αγαπουλά μου? Γιατί, παιδί μου, μαθαίνουμε να διαβάζουμε? Κουτούτσικο, δεν το έχεις σκεφτεί ποτέ? Μπορεί κάποια μέρα να βγουν οδηγίες χρήσεως για τα παιδιά μας. Σωστό είναι αυτό, Κώστα. Γι' αυτό. Ρενιά, Έλα. εντάξει μου να σου πω, Ρενάκι. Τι, παιδί μου? Ο γιος μας, ο μικρός ο Νικόλας, είναι κάτω στο σαλόνι μόνος του και διαβάζει. Ναι, το ξέρω αυτό. Δεν με κατάλαβες. Δεν κοιτάζει απλά τις φωτογραφίες. Διαβάζει το μικρό πρίγκιπα, το Ξυπερί. Το ξέρω, παιδί μου. Εγώ τον κατάφερα. Ρε, Ρένια. Είσαι τρομερή, τι θα έκανα χωρίς εσένα? Πώς θα καταφέρεις με τα παιδιά έτσι? Τι του είπες? Απλό ήταν. Το είπα ή θα διαβάσει το μικρό πρίγκιπα ή το ένα νησί αργότερα του Κώστα Μπούσκα. Έλα ρε Κώστα. Έλα, μη θυμώνεις τώρα. Δεν είναι χιούμορ αυτό. Μάλλον Κωνσταντίνο. Έλα ρε, μην είσαι παρεξηγιάς, Κωνσταντίνο. Και το παιδί πρέπει να το διαβάσει κι αυτό. Hasta la vista, baby. Βρε χάρη μου, βρε αγόρι μου γλυκό, ας το παιχνίδι, διάβαστα τα μαθήματά σου. Θα θυμώσει η μαμά, έλα. Μα ρε μπαμπά, δεν γίνεται να βγάλω από 2, 4, αφού δεν τα έχω. Έχεις δίκιο αγόρι μου. Κι εγώ μην νομίζεις 7.000 ευρώ ήταν όλα μου τα λεφτά. Αλλά πήρα δάνειο 300.000 ευρώ για να αγοράσω αυτό το σπίτι. Πώς λέγεται αυτή η πράξη? Βλακεία, χάρη μου. Hasta la vista, baby. Κατάλαβες? Κοίτα παράδειγμα, ας πούμε. -1. Συν -1, πόσο μας κάνει? 0. -2 κάνει, μην τον άκουσα, αφού δεν ξέρει τώρα. Ορίστε, ο Λουκάς, που είναι σκράπα στα μαθηματικά και του χρόνου θα είσαστε μαζί στην ίδια τάξη. Μα τελικά πόσο κάνει? 0 κάνει, αγόρι μου. Κάνουμε πρόσθεση. Γίνεται να κάνουμε πρόσθεση και να βγαίνει μικρότερο αποτέλεσμα. Γίνεται λες τόσο άσχετος. Μην τον ακούς. Χάρη, σε παρακαλώ, δώσ' μου προσοχή. -1. Συν -1, πόσα μας μένουν? Κανένα. Α, γεια σου. Άρα... 0. Αυτό ήταν και ο βαθμός του μπαμπά στα μαθηματικά. 0. Τι λες, Βρεζοντόβολο, είχα 9,5 μεσόωρο. Μόνο σου το υπολόγισες? Τι εννοείς? Ξέρω εγώ, το 9,5 για σένα είναι σχετικό. Μπορεί να έχεις 3 και 4 και να βγάλεις μεσόωρο 9,5. Δεν υπάρχουν σχετικά νούμερα, τα νούμερα είναι ακριβή. Πάλι καλά που είσαι σεναριογράφος και δεν ενοχλείς τα νούμερα. Τα τηλεοπτικά. Τέτοια δεν έκανες ποτέ σου. Λοιπόν, Χάρη, άκου για να καταλάβεις. Είναι πολύ απλά τα πράγματα. Όταν έχεις μείον και συν, κερδίζει το μείον. Όταν έχουμε μείον και μείον, κερδίζει το συν. Τόσο απλά. Δηλαδή, ρε παντογνώση, συγγνώμη δηλαδή. Δείξτε μας με τάπερ αυτό που είπες. Όχι, όχι μπαμπά μου. Δεν μπορώ να στο δείξω αυτό με τάπερ. Γιατί όταν εγώ πήγα σχολείο, είχε ανακαλυφθεί και το χαρτί και το μολύβι. Θα το κάνουμε με φασόλια. Έχουμε 2 φασόλια. Ρε μαμά, θέλω να με βοηθήσεις με τα μαθηματικά. Άλλα μου λέει ο μπαμπάς, άλλα μου λέει ο Λουκάς.
μπαμπάς. Το Λουκά θα ακούσει εσύ, αγάπη μου. Ο μπαμπάς είναι σκράπα στα μαθηματικά. Σκράπας είναι. Πρόσεξε. Κώστα μου! Έλα! Πόσο χρόνο είμαι εγώ, αγάπη μου? Μα τι ρωτάς, Ρένια μου? 36! Μιλάμε για όφο. Και έτσι ακριβώς θέλουμε να παραμείνει. Γι' αυτό σου λέω, κράτα μακριά του τα βιβλία σου. Μάλιστα. Όλο και μεγαλώνει η συλλογή με τα τάπερ. Και ας πετάει ένα κάθε μέρα ο Λουκάς. Τι πες? Τίποτα, αγάπη μου, λέω, τι θα γίνει με αυτά τα τάπερ, Ρένια. Πνιγήκαμε στο τάπερ σε αυτό το σπίτι. Που σκέφτομαι καμιά μέρα θα πεθάνω και θα με θάψεις μέσα σε τάπερ. Τι λες, αγάπη μου, θα βρω εγώ τόσο μεγάλο τάπερ και θα βάλω εσένα μέσα? Τη συλλογή με τα εργαλεία σου θα βάλω. Μαμά, Έλα. δεν θέλω να πάω σήμερα σχολείο. Γιατί τι έχεις πάλι σήμερα, πονοκέφαλο? Όχι. Πυρετό? Όχι. Τότε. Ιστορία. Δεν την καταλαβαίνω, παιδί μου, αυτή την αποστροφή με την ιστορία. Εγώ όταν πήγαινα σχολείο ήταν το καλύτερό μου μάθημα. Όταν πήγαινε στη σχολείο, η ιστορία ήταν 50 σελίδες όλοι κι όλοι. Δεν υπάρχει περίπτωση να πας στο σχολείο έτσι. Ανέβα τώρα να αλλάξεις. Γιατί είναι, μαμά, μια χαρά είμαι. Και καλά το σχισμένο το τζιν. Το βρακί, παιδί μου, γιατί πρέπει να φαίνεται? Είναι μόδα, ρε μάνα. Είναι στυλ. Και θες να σε πάρω σοβαρά έτσι εκεί μέσα. Μια χαρά σοβαρά με παίρνουνε. Πρόεδρος του 15 μελούς είμαι. Ένας λόγος παραπάνω, αγάπη μου, να προσέχεις τι φοράς. Ποιος σοβαρός άνθρωπος κυκλοφορεί με το βρακί του απ' έξω? Καλημέρα. Μπορώ να φύγω τώρα? Καλημέρα. Τι να σου πω, ρε Κώστα? Τι έπαθε πρωί-πρωί? Την τύχη μου κάηκε. Νικολάκη, για πού το βάλες? Πάω να παίξω. Να παίξεις. Διάβασες τα μαθήματά σου? Όλα. Για πες μου, σε παρακαλώ, 5 ζώα από την οικογένεια των ελουροειδών. Μαμά ελουροειδής. Μπαμπάς ελουροειδής και 3 παιδάκια. Μάλιστα. Μας δουλεύει ψηλό γαζί ο μικρός. Μπαμπά! Αγόρι μου, δουλεύω. Πήγαινε έξω να παίξεις. Μπαμπά! Μισό λεπτό δώσ' μου. Τι είναι, ρε Βασάνο, τι θέλεις? Πότε θα πάμε στο βιβλιοπωλείο? Να κάνουμε τι? Να πάρουμε μολύβια και στυλό. Φέτος δεν θα αγοράσουμε σχολικά είδη. Γιατί? Ξέρεις, αγόρι μου, γιατί τα λένε σχολικά είδη? Γιατί? Γιατί κάθε χρόνο τα αγοράζουμε ενώ τα έχουμε ήδη. Τι κάνετε εκεί? Δεν είπαμε όχι παιχνίδι μέχρι να τελειώσετε τη γλώσσα? Ένα διάλειμμα πρώτα, ρε μαμά. Κανένα διάλειμμα, Χάρη. Υποσχέθηκα στη μαμά του Μιχάλη ότι θα γυρίσει σπίτι διαβασμένος. Θα τελειώσουμε πρώτα αυτό το παιχνίδι. Οπα, έπεσε το ρεύμα. Ορίστε. Τέρμα το παιχνίδι. Ρε μπαμπά. Συγγνώμη, πάω να σηκώσω το ρελέ. Έλα, πείτε μου, τι σας μένει? Να κλείνουμε το ρήμα που φέρω, αλλά είναι πολύ δύσκολο. Δεν πειράζει, θα σε βοηθήσω εγώ. Τι, να υποφέρω? Έλα, είναι πανεύκολο, θα δείτε. Λοιπόν, πρόκειται για το ρήμα φέρω με το υπό μπροστά, εντάξει? Υποφέρω. Άντε, πάμε. Λοιπόν, υποφέρεις. Ναι, τον ενιστό τον έχουμε. Πάμε λοιπόν στον αόριστο. Ένα διάλειμμα πρώτα, ρε μαμά. Καλά, εντάξει, υπόφερα. Υπέφερα, Χάρη μου, με έψιλον. Αφού είπατε είναι το ρήμα φέρω με το υπό. Ναι, στον ενεστώτα. Στον αόριστο όμως το φέρω γίνεται έφερα με το υπό μπροστά Υπόέφερα. που συναιρείται, Χάρη μου, και γίνεται υπέφερα. Έλα, πάμε. Εγώ υπέφερα. Εσύ υπέφερες, αυτός υπέφερε, εμείς υπεφέραμε. Υποφέραμε. Αφού είπατε έφερα. Έψιλον. Ναι, στον ενικό αριθμό. Στον πληθυντικό όμως γίνεται φέραμε. Άρα με το υπό μαζί υποφέραμε. Αυτό ξαναπες το. Λοιπόν. Υποφέραμε, υποφέρατε, υπόφεραν. Υπέφεραν. Τώρα δεν είπες ότι στον πληθυντικό γίνεται όμικρον. Στο πρώτο και στο δεύτερο πρόσωπο γίνεται όμικρον. Στο τρίτο γίνεται έψιλον πάλι. Ναι. Ωραία, τώρα να κάνουμε ένα διάλειμμα. Δεν έχει διάλειμμα, Χάρη. Πρέπει να κάνουμε και την παθητική φωνή. Έλα, δεν είναι τίποτα. Πάμε, υποφέρομαι. Με έψιλον πάλι. Με αλφαγιώτα. Τώρα δεν είπες ότι γίνεται έψιλον. Στην ενεργητική φωνή, παιδί μου, στην παθητική αλφαγιώτα. Καλά λέω, ναι. Αλφαγιώτα, πάντα αλφαγιώτα. Ωραία, εντάξει, μην φωνάζεις. Υποφέρεσαι. Όλα αλφαγιώτα. Όχι όλα, Χάρη μου. Η κατάληξη αλφαγιώτα, το ρε κανονικά έψιλον. Κυρία Μπουσκά,
Μας δουλεύετε. Καλά σου λέει. Άμα δεν ξέρεις, πες το. Να πάμε στη μαμά του Μιχάλη. Μια χαρά το ξέρω. Αφού έτσι γράφετε, εγώ φταίω τώρα. Μη χειρότερα δηλαδή. Να πας να βρεις αυτόν που έφτιαξε τη γραμματική, να το ζητήσεις στα ρέστα. Άκου εκεί. Με μένα γιατί τα βάζεις? Δηλαδή δεν μου φτάνει που τρέχω όλη μέρα, έχω να απολογούμε και για τους κανόνες της γραμματικής από πάνω. Έλεος πια εδώ μέσα. Εσείς σε λίγο θα μου χρεώσετε και την τρύπα του όζοντος. Μαμά, Μανούλα, μήπως χρειάζεσαι ένα διάλειμμα? Τι να σου πω, παιδί μου, εσύ δεν υποφέρεσαι ούτε με ούτε με αλφαγιώτα. Σ' αρέσει? Εγώ το στήσα μόνος μου. Δεν είναι απλό, μην νομίζεις, είναι μεταλλικό, έχει δύσκολες συνθέσεις. Έλα εδώ, βρε! Λοιπόν, κάθισα και το σκέφτηκα. Ως πότε θα υπακούμε στις παράλογες επιθυμίες των γονιών μας? Ως πότε? Ως πότε θα μας καταπιέζουν οι γονείς μας? Μα πες τα. Ως πότε τα τάπερ θα μας ξεφτιλίζουν και θα εμποδίζουν την επικειμένη μας είσοδο στην κοινωνία? Μα. Αυτό το θεματάκι με τα τάπερ πρέπει να σταματήσει. Καλά λες, συμφωνώ μαζί σου. Νικόλα, προτιμάς τα τάπερ ή καινούργια τετράδια και μολύβια? Μέσα είμαι. Δόξα τω Θεώ, το είπε. Μαμά, θέλουμε καινούργια μολύβια και τετράδια. Και στυλώ κι εγώ με Φόρμουλα 1. Γιατί καλέ, τι πάθατε? Δεν το πιστεύω, χυθήκαν όλα. Κώστα, καταστροφή, χαλάσανε τα τάπερ μου. Μπράβο, σπουδαία ιδέα είχες. Χαρή, συγκεντρώσου. Έχουμε τον άγνωστο χ και λέμε χ συν 5 ίσον 10. Να, Και χ μείον 5 ίσον 0. να. Τι είναι το χ? Είπαμε, άγνωστο. Ρε μαμά, λογικό δεν είναι. Αφού το λέμε άγνωστο χ, άσε να είναι άγνωστο, να υπάρχει και ένα μυστήριο. Χαριά στις βλακίες και πήγαινε πάνω να βρεις το χ. Μα δεν μπορώ. Μπορείς, αγάπη μου, έχεις όλα τα στοιχεία, στα δίνει άσκηση. Λίγο να προσπαθήσεις να το βρεις. Δεν το καταλαβαίνω αυτό, ρε μαμά. Τότε γιατί να το λέμε άγνωστο χ, να το λέμε έκπληξη χ. Τώρα δεν ξέρεις τι είναι, αλλά κάποια στιγμή θα το βρεις. Χάρη, τελειώσαμε. Πήγαινε πάνω να βρεις το χ. Καλά, και μόλις τελειώσω θα πάω να βρω τον άγνωστο στρατιώτη και θα λέω μήπως είναι ο Αντρέας, μήπως είναι ο Αντώνης. Ρε Θανάση, εσύ είσαι ρε ψυχή. Σε φάγα, Χάρη, σε φάγα. Πήγαινε να βρεις το χ. Αυτό είναι. Νικόλα, σήκωσέ το εσύ, αγάπη μου, σε παρακαλώ. Πάω να φτιάξω και το φως της κουζίνας. Ναι. Γεια σας. Κάνουμε μια έρευνα αγοράς. Μπορώ να μιλήσω στον άντρα του σπιτιού, παρακαλώ? Ναι, μισό λεπτό. Μαμά, για σένα είναι. Κώστα, τα παιδιά πρέπει να μάθουν καμιά τέχνη. Μαρακός, κλειδαράς, δεν ξέρω, γιατί από γράμματα δεν. Μη σε πιάνει πανικός, λίγο σπρώξιμο θέλουν, βάλε. Τα δικά μας τα παιδιά θέλουν σπρώξιμο. Μάζεμα θέλουνε. Σκετά γρήμια είναι στο σχολείο. Μιλάνε μες στην τάξη, αν την μιλάνε στη δασκάλα. Ξέρεις τι είπε ο Χάρης όταν το ρώτησε πότε πέθανε ο Ιουστινιανός? Δι. Λίγες μέρες πριν από την κηδεία του. Εδώ και θα τα γελάει. Όχι, τότε αστείο τώρα, δεν μπορεί να πει, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Να τον κάνουμε κλόουν τότε, το Χάρη το κλείσαμε. Γιατί όχι? Για τον Νικόλα πες μου τι σκέφτεσαι, ακροβάτης, ανηματέρ, βοηθός συνταξιούχου μήπως? Μια χαρά είναι τα παιδιά, μια χαρά είναι. Να σου πω την αλήθεια, και εγώ στην ηλικία τους έτσι ήμουνα. Γιατί δεν μου το λες τόση ώρα, τώρα ησύχασα. Δηλαδή, κλείσε το φως, κοιμάμαι κιόλας. Καταλαβαίνω, συγγνώμη δηλαδή, δεν τα έχω καταφέρει μια χαρά. Την οικογένειά μου τη ζω αξιοπρεπώς. Πριν τα 40 έγραψα και το πρώτο μου βιβλίο. Γιατί είχες ταλέντο, το έγραψες γι' αυτό. Όλα σαν πως και αυτό το εκμεταλλεύτηκες. Ένα βιβλίο έγραψες ίσα-ίσα για να αποδείξεις ότι μπορείς. Και μετά τέλος. Κλείδωσες το ταλέντο στο σιρτάρι, πέταξες και το κλειδί. Να άρχισες πάλι. Δεν το πέταξα καθόλου το κλειδί. Κάποια στιγμή θα ξεκινήσω να γράφω και το δεύτερο βιβλίο. Δεν είναι έτσι απλά τα πράγματα. Χρειάζεται έμπνευση, συγκέντρωση.
Ύστερα στην πορεία, να σου πω, με κέρδισε η τηλεόραση το σενάριο. Καλή μόνο σε κέρδισε, κάτω σε πάτησε. 10 χρόνια σε έχουν φάει σαπουνόπερες. Μην το υποτιμάς καθόλου το είδος. Η σαπουνόπερα είναι πολύ δύσκολη. Λίγοι στην Ελλάδα γράφουνε. Μην το συζητάς, η αποθέωση της τέχνης. Που να με πάρει ο διάολος. Ευχαριστώ, ρε Ρενιά, κουβεντιάσαμε για απόψε. Έλα ρε Κωστάκο τώρα. Κωστάκο τώρα. Έλα, μην παρεξηγέσαι, ζορισμένη είμαι κι εγώ. Γιατί εγώ δεν είμαι ζορισμένος. Έλα βρε αγάπη μου, τα παιδιά μας έχουν καβαλήσει. Η οικοδομή στη δροσιά πλημμύρισε και το χειρότερο, Κωστάκι, πάει το τάπερ μου, το αγαπημένο χάλασε. Το τάπερ. Τρομερό δράμα, ρε Ρένια. Πώς αντέχεις με το τάπερ. Μου δώσες έμπνευση να γράψω το καινούριο μου βιβλίο. Να τώρα βλέπεις, δεν καταλαβαίνεις. Δεν καταλαβαίνεις. Το τάπερ, παιδί μου, είναι συμβολισμός. Είναι η τροφή και η φροντίδα που μπορώ να προσφέρω σαν μάνα στην οικογένειά μου. Πω, ανατρίχιασα, ρε παιδί μου. Έλα, Κωστάκο, σε παρακαλώ, μην μου κάνεις μου τραβουξείς ότι δεν μπορώ να κοιμηθώ άμα είμαστε μαλωμένοι. Εντάξει, μέτρα τα περάκια να σε πάρει ο ύπνος. Κάνε και εκεί, σε παρακαλώ, κολλήσαμε. Θα βγάλουμε κοργίους. Κωστάκο μου. Να με πάρει ο διάολος. Να με πάρει ο διάολος. Έλα ρε Νικολίνα, αγόρι μου, απλό είναι. Ναι, Έχεις 4 θείες. ναι, Και η κάθε μία σου δίνει από 10 ευρώ. ναι, Τι έχεις? γενέθλια. Λοιπόν, ακούω. Το Βυζάντιο, επειδή είχε πολλούς... Βυζάντες. Τι Βυζάντες, παιδί μου, πολλούς εχθρούς είχε και γι' αυτό το λόγο φρόντιζε να Γράφει. Μπράβο. Τι. Συν. Τι συν, ρε Χάρη, συνθήκες Ειρήνης. ειρήνης, μπράβο, ναι, και... Και φιλίας. Ειρήνης και φιλίας. Ναι, και ο Άκα. Τι είναι αυτά που λες, ρε Σιχάρη. Συνθήκες ειρήνης και εμπορικής συνεργασίας. Λοιπόν, ξέρεις καμιά τέτοια συνθήκη να μου πεις? Αυτή τη στιγμή μου διαφεύγει το όνομα. Ναι, ωραία. Μήπως θυμάσαι τότε πού υπογράφτηκε τέτοια συνθήκη? Κάτω-κάτω, εκεί που λέει υπογραφή. Τελείωσα μαζί σου, Χάρη, πήγα να το διαβάσει και ξανά έλα. Μα ρε μαμά, το διάβασα. Τι λες, παιδί μου, δεν ξέρεις την τύφλα σου. Πώς θα πας αύριο σχολείο? Έχεις δίκιο, δεν θα πάω. Α, τέλεια, τη βρήκαμε τη λύση. Δεν θα πας σχολείο. Το σκέφτομαι πολύ σοβαρά αυτές τις μέρες. Μάλλον δεν θα ξαναπάω. Τέλεια ιδέα, παιδί μου. Και τι θα κάνεις? Θα έρχεσαι μαζί μου στην οικοδομή να κάνεις πυλοφορή? Τραγούδι πρέπει να κάνω, αλλά το σχολείο δεν μου αφήνει χρόνο. Ξέρεις τι έκανε ο Έμινεμ? Σταμάτησε το σχολείο στην 3η γυμνασίου. Γι' αυτό τον λένε Έμινεμ. Επειδή έμεινε στην ίδια τάξη καμιά 10 φορές. Κατάλαβες? Παρακαλώ. Έλα, Δάφνη μου. Εδώ χαζεύω τηλεόραση. Όχι, η Ρένια δεν είναι εδώ. Είναι μαζί σου. Κάνετε τη μελέτη για τη δροσιά. Όχι, βρε κουτό. Εκεί πέρα θα είναι. Για κοίτα καλύτερα. Στην κουζίνα πηγαίνει και την αράζει. Γεια. Κωστάκι, πρέπει να φτιάξουμε το φως στην είσοδο, παιδί μου. Σκοτώθηκα πάλι. Ναι, βρε αγάπη μου, μην με πιέζεις. Με ένα κατσαβίδι στο χέρι μου καημένο συνέχεια. Τι γίνεται, τα παιδιά? Πέσανε για ύπνο. Εσύ κουρασμένη φαίνεσαι. Κατάκοπη. Πρέπει να σε πρίξανε. Άσε μωρέ, και είναι όλοι τους άσχετοι, δεν έχουν ιδέα. Το ξέρω, μου τα έλεγε η Δάφνη. Η Δάφνη? Ναι, μου έλεγε η καημένη ότι είναι μέχρι εδώ, λέει, γιατί δεν βρίσκει έναν άνθρωπο να την πάει αύριο στη δουλειά. Ναι. Τώρα μου τα έλεγε στο τηλέφωνο. Κώστα, δεν πιστεύω να της είπες τίποτα για τη μελέτη στη δροσιά. Γιατί να μην της το πω, εσύ. Ρε συ Κώστα, γιατί? Πού να ξέρω, βρε αγάπη μου, ότι δεν έπρεπε, αφού μαζί ήσασταν υποτίθεται και κάνατε τη μελέτη στη σπίτι της. Αυτό, παιδί μου, ήταν το αρχικό πλάνο, κατάλαβες? Άλλαξε. Άλλαξε. Δεν ξέρεις τι έκανε ο Τσιτσόνης? Τι? Την πέταξε έξω από τη δουλειά στη δροσιά. Τον άτιμο. Γιατί έτσι? Και εμένα με ανάγκασε να την κάνω με τον Παπαδόγκονα, κατάλαβες? Και φοβάμαι ότι θα τη διώξει την κοπέλα εντελώς και από το γραφείο. Δεν ξέρω πώς να της το πω, φοβάμαι μην την πληγώσω. Τον παλιό Τσιτσόνι. Μου τη δίνει λοιπόν αυτός ο Τσιτσόνης που σε βάζει και λες ψέματα. Ρένια, δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα από το ψέμα. Όταν λέμε ψέμα σε αγαπημένους ανθρώπους, είμαστε απαράδεκτοι. Ο χειρότερος υποκριτής δεν θα λέει... Εντάξει, Κωστάκι, με έπιασες, δεν ήμουνα στη δροσιά. Και πού ήσουν, Ρένια? Τι? Τώρα τι θα δείξει την τσάντα μου? Κώστα, δεν το πιστεύω, θα μου κάνεις έλεγχο. Άστα, 2-3 κομμάτια πήρα μόνο, έλα. Χρειάζεσαι ψυχίατρο, ρε Ρένια. Χρειάζεσαι ψυχίατρο, τι να πω. Ώρες θα προτιμούσα να με απατάς. Κωστάκι. Έλα ρε αγαπούλα μου, τι είναι τώρα, κοιμήσου σε παρακαλώ πάρα πολύ. Συγγνώμη ρε Κωστάκι μου. Ρένια,
Μου έδωσες το λόγο σου, τελείωσε. Εντάξει, ήταν τελευταία φορά στορκίζομαι, δεν θα το ξανακάνω. Έχεις αιμονή, αγάπη μου. Έχεις αιμονή με τα τάπερ. Δεν έχω αιμονή, δεν έχω αιμονή. Το τάπερ είναι ένα πολύ χρήσιμο αντικείμενο του σπιτιού. Πύχη μου, βραδιάτικα. Βρε Ρένια μου, το βουρτσάκι που έχουμε στη λεκάνη της τουαλέτας είναι ένα χρήσιμο αντικείμενο, δεν είναι? Ναι. Έχουμε σπίτι μας 100 βουρτσάκια τουαλέτας. Πιγκάλ τα λένε αυτά, πιγκάλ. 100 πιγκάλ. Ωραία, πες μου τώρα τι θες να κάνω. Να τα πετάξω. Πάει η καρδιά σου καινούρια τάπερ να τα πετάξω. Να Δηλαδή. πετάξεις τουλάχιστον τα παλιά να τελειώνουν. Μήπως να παίρναμε μερικά πιγκάλ. Μπαμπά. Τι είναι, αγόρι μου? Τι είναι το πολύγαμο? Πολύγαμος εννοείς. Πολύγαμος. Πολύγαμος, αγάπη μου, είναι ο άντρας που παντρεύεται πολλές γυναίκες. Και έχουν πολλά παιδιά. Βέβαια, κάνουν και παιδάκια. Και έχουν πολλές μαμάδες. Όχι, αγάπη μου, μάνα είναι μόνο μία. Κάθε παιδάκι έχει μία μανούλα. Τα παιδιά τουλάχιστον είναι πιστά. Εσύ, μπαμπά, γιατί δεν έχεις άλλη γυναίκα? Έλα εδώ να σε εξηγήσω. Έλα εδώ. Σιγά με τα παπούτσια. Γιατί, αγόρι μου, εμείς ζούμε στην Ελλάδα. Και στην Ελλάδα απαγορεύεται η πολυγαμία. Κοινώς αν επιτρεπόταν θα είχαμε μαζευτεί καμιά δεκαριά εδώ μέσα. Μπορώ να μιλήσω με το παιδί? Μα για ακούω και τι λες όμως. Ύστερα και να επιτρεπόταν η πολυγαμία, εγώ θα παίρνα μόνο τη μαμά σου. Γιατί τη μαμά την αγαπάω πολύ και δεν θέλω άλλη γυναίκα. Αυτό τώρα είναι πρόσφατη εξέλιξη, έτσι, γιατί παλιότερα ήθελες. Τι είναι αυτό τώρα, μου λες? Μάρθα Ντελαγιώργη, σου λέει τίποτα? Τι είναι Μάρθα Ντέλα? Είναι μια γυναίκα που έβγαινε ο μπαμπάς μαζί της όταν γνώρισε και εμένα, αγάπη μου. Και τι ήταν, πολύγαμος? Όχι, αγάπη μου. Πολύγαμος λέγεται ο άντρας που παντρεύεται και τις δύο γυναίκες. Αυτός που απλώς βγαίνει μαζί τους λέγεται ανέστητος και γουρούνι. Πολύ ωραία, συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια μπροστά στο παιδί. Γιατί ψέματα λέω, που μου έλεγες ότι κάνεις έρευνα για το καινούργιο σου βιβλίο και έτρεχες μαζί της στα πάρκα. Όχι, αλήθεια σου λέω. Συγγνώμη, δηλαδή, έρευνα για το βιβλίο μου έκανα. Και ποιο βιβλίο έγραψες, Κωστάκη, το Κάμα Σούτρα? Τι είναι το Καμασούμα? Μέσα εδώ πέρα. Το Κάμα Σούμα, αγόρι μου, είναι στα μαθηματικά. Στα μαθηματικά. Όταν κάνουμε λογαριασμούς και στο τέλος λέμε κάμα με τη σούμα. Θα το δεχτώ. Άντε, θα μου δείξεις επιτέλους τι είναι το πολύγαμο? Όχι, βρε. Όχι το πολύγαμο. Γεωμετρία κάνουμε. Το πολύγωνο είναι γεωμετρικό σχήμα. Α, πολύγωνο. Αυτό εδώ είναι. Καλά που δεν σε ρώτησε το παιδί τι είναι το μονόγαμο. Δεν θα ξέρεις τι να απαντήσεις. Λοιπόν, ρακοσυλλέκτρια, λέγει από πού θα αρχίσουμε να πετάμε? Δεν ξέρω. Κοίτα τι πως κάνει, σαν μπέμπα που θα τις πετάξω τις κούκλες. Άσε, αρχίζω να πετάω εγώ. Όχι, ρε Κωστάκη, αυτό. Από αυτό βρήκες να αρχίσεις. Ρένια, σε παρακαλώ. Άστο, Κώστα. Ρένια. Κώστα, άστο. Αγάπη μου, αυτό κοίταξε το. Έχει διαμερισματάκια και ξεχωρίσει τα φαγητά. Είναι πολύτιμο αυτό το τάπερ. Σε παρακαλώ. Μα ίδιο τάπερ αγόρασες προχθές. Δεν είναι ίδιο. Δεν είναι ίδιο. Είναι από την καινούργια συλλογή χειμώνας Άνοιξη 2010 αυτό που πήρα. Άρα είναι ντεμοντεύρε που το άκουμε που σου λέω είναι για πέταμα. Πάει αυτό. Αυτό εδώ τι το θέλεις? Αυτό, Κώστα, τι είσαι με τα καλά σου. Αυτό είναι γυάλινο για σουφλέ. Αμπά, και αυτό τι είναι δηλαδή? Αυτό είναι το ίδιο του, αλλά πιο μικρό για λιγότερο σουφλέ. Κατάλαβες? Γιατί δεν βάζεις λιγότερο σουφλέ εδώ μέσα? Άμα μου το πετάξεις, πώς θα βάλω σουφλέ μέσα? Ωραία, θα πετάξουμε το μικρό και θα κρατήσουμε αυτό εδώ το μεγάλο να βάζουμε και λίγο σουφλέ και πολύ σουφλέ. Άντε. Ναι. Κοίτα όμως τώρα, αν κρατήσουμε το μεγάλο, γιατί να μην βάλουμε τι ωραία. Μέσα το μικρό, να τα κρατήσουμε και τα δύο. Έλα, βρε Κώστα. Τον ίδιο χώρο πιάνουν, αγάπη μου τώρα. Δεν είσαι μικρό κορίτσι. Κώστα, αυτή είναι η γοητεία των τάπερ. Τι κάνετε εσείς εδώ? Τίποτα, προσπαθώ να πείσω τη μαμά να πετάξει κανένα τάπερ. Τώρα διάβαζα για τα πλαστικά σκεύη στην κουζίνα. Ας το καλό. Για λέγε τι διάβασες. Έλεγε ότι η μακρά χρήση πλαστικών συσκευών τα καθιστά ιδανικό ξενιστή για συρροή μικροβίων και παρασίτων. Ας το καλό. Οι νοικοκυρές τα χρησιμοποιούν για να φροντίσουν τους δικούς τους και τελικά τους σκοτώνουν αργά και επώδυνα. Και πού τα διάβασες εσύ αυτά, παιδί μου? Σε ένα site για την υγεία. Τόσα παιχνίδια υπάρχουν, αγάπη μου, στο ίντερνετ. Πονηρά site, στοιχήματα, πόκερ. Εσύ κάτσε και διαβάζεις για τα τάπερ. Για λέγε τι άλλο έλεγε για τα τάπερ. Είναι πολύ βλαβερά. Βέβαια. Βγάλουνε Παράλυση. σπασμούς, διάρκεια. Τι έγινε, κυρία Ρένια? Καλά, παιδιά, μια χαρά. Ρωτέ. Θα κεράσουμε κάτι? Αμά. Ατσάλι. Όχι, παστίτσιο.
Έλα, εγώ είμαι. Δεν μου λες? Τη σειρά με τα μεταλλικά την έχεις φέρει?